Σένα. Τώρα, αυτό είναι. Δεν μπορώ, αυτά δεν μπορώ. Τις κάμερες. Φύγαμε από τη Μύκονο να μας φέρουν. Τρέχει. Top model Ευγενία. Δεν είπα έξω από το νερό. Αφού ξέρω να στο βίντεο. Ρονάλντο, έλα εδώ ρε. Παιδιά, σε πω κάτι μεταξύ μας. Πού είσαι? Να δω κάνουμε λίγο Δώσε 50 ευρώ. Μαρία! Έχω μια μάνα εντελώς σε τύχη. Δωρή τι κάνει? Κι εγώ. Πόσο δείχνεις? Τι κάνεις εδώ? Κάθομαι. Καλά είσαι? Ναι. Μπράβο το αγόρι. Όλοι μαζί! Πολύ ωραία. Παίρνουμε παντοφλούκες. Όχι, ένα τελευταίο. Πάμε, τσαφ, τσουφ, όλοι μαζί, πάμε. Ακόμα ένα. Πολύ ωραία. Τώρα. Ζωηρά είπα! Ζωηρά! Όποιος κέρδισε πέτυχε αυτή την πέτυχε. Μπράβο τα παιδιά μου. Μη φάει κανένας κόμματα. Μπράβο παιδιά. Έτσι. Χάλια όλους. Γιατί το κάνουμε αυτό όμως παιδιά? Γιατί είμαστε ασυγχρόνιστοι? Γιατί είναι ανάποδη μέρα σήμερα. Μπράβο. Τσουπί! Μέσα βουτιά! Ανεβάζει το ασβολ. Πολύ καλά. Άρχισαν να πετάνε χώματα. Είναι για αντίξωες συνθήκες. Λακί, όλοι μαζί με το ένα κύμα. Περιμένουμε λίγο, έχει ποτηλιάρισμα. Τσουπί! Πώς τα κάνεις? Τσέριο! Γιαγνέ! Μπράβο, χειροκρότημα! Ξεκινάμε! Ποιο που θα τα κάνετε? Ποιο θέλετε να σας κάνω? Το τσίτα... Κόριο! Θα κάνω Όλα μαζί! όλα μαζί. Ναι! Στην άκρη! Πάμε! Γιαγνέ! Πάμε! Όλα μαζί. Το ματζούντεσαι τώρα. Χειροκρότημα! Πώς είναι τη λακκούβα? Σκούπα πούμψε. Παιδιά, συγκεντρωθείτε. Και μετά, άμα κάνει ένα μακροβούτι, κύριε Λάκη, 11. και θα πάρει δεκάρι κατευθείαν. Εγώ δεν κάνω ακριβώς. Μετά, για. Πάει! Άκουσα. Τι είναι αυτό? Για πέντε δουλειές σαν καρδιά. Γιώργο, εσύ τι κάνεις? Κύριε! Τι? Σας παρακαλώ. Κύριε Μαραντώνα. Ποιος με φώναξε? Δεν είναι Λίδια. Κάτσε από τη σας, έχω μια πέτρα. Πέτρα, τι θέλεις? Ναι, θέλω. Αχ, Λιδία, δώστε να. Λιδία, πάρε και αυτήν. Λιδία. Δεν θέλω, μία θέλω. Φένια! Νίκο! Αδυνάτησες, δεν σε βλέπω καλά. Φακώστε, δάσκαλε! Να και ο άλλος, η χαρά μου. Η ακρίδα ήρθε. Δύο, εδώ. Γιώργο!
Όχι, τι είναι αυτά, ρε παιδιά. Ρεμί! Γιώργο, δώσε ένα χαιρετισμό στο λαό σου. Αβε, μουά. Sorry. Για μετά θα κατουρίσουμε όλοι πάνω. Μόνο. Ρίσμα και σκουπίδια πάνω. Γιώργο, όταν σου πω όμως θα κάνεις την ανάδυση για να την τραβήξουμε. Έχει κανείς το Thriller στο κινητό του? Το Thriller. Έχει κανείς το Thriller του Jackson? Καλά ρε, δεν τρέπεστε λίγο με θάψατε μέσα. Πάμε. Δεν τρέπεστε. Δεν τρέπεστε. Όχι. Δεν τρέπεστε. Δεν τρέπεστε. Είναι θάλασσα.